This is a case of almond tree. Πάμε σε μια δεντρώδη καλλιέργεια, σε καλλιέργεια αμυγδαλιάς. This is during the first year of plantation. The treatment was 1 kilogram per hectare of Aegis symiriga and 3 liters of heptabiol. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, στον πρώτο χρόνο από τη μεταφύτευση του συγκεκριμένου δεντριλίου, έγινε η υδρολίπανση του σκευάσματος Aegis symiriga σε συνδυασμό με το heptabiol, το Aegis symiriga 100 γραμμάρια το στρέμμα και 300 ml από το heptabiol. In fruit trees, we can also make that greater development of the plants. Αυτό το οποίο βλέπουμε από την εικόνα είναι πως η συγκεκριμένη επέμβαση οδήγησε στη μεγαλύτερη αύξηση και ανάπτυξη του δεντριλίου. That can result in a greater precocity and that the first year of production is going to be greater with the utilization of the mycorrhiza. Ενώ έμεσα αυτό η καλύτερη αύξηση και ανάπτυξη του δέντρου μπορεί να οδηγήσει και σε προημότητα, δηλαδή τα παραγωγικά έτη να έρθουν πιο νωρίς, να είμαστε σε θέση να συγκομίσουμε σε λιγότερο χρονικό διάστημα.